Βρισκόμαστε στο αρχαιότερο βυζαντινό εκκλησάκι του Πεδουλά, που είναι αφιερωμένο στον Άγιον Ονούφριο. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Πεδουλάς πρωτοκατοικήθηκε τον 3ο αιώνα μετά Χριστό από διοκόμενους Εβραίους, οι οποίοι εγκατασταθήκαν στην περιοχή Πεδουλάς και Μουτουλάς. Η περιοχή αυτή, το όνομα Πεδουλάς και Μουτουλά, μπορεί να θεωρηθεί ότι είναι εβραϊκό όνομα, το οποίο έδωσαν οι πρώτοι κάτοικοι. Στην πάροδο του χρόνου υπάρχουν οι παραδόσεις που λέγουν ότι η περιοχή εδώ ονομαζόταν Μυριαθούσα. Μυριαθούσα ήταν μια περιοχή χαμηλά στον Πεδουλά που σήμερα ονομάζεται Ανθούσα, αλλά υπάρχει και η Μυριαθούσα στη βόρεια πλευρά του Πεδουλά, προς Μουτουλάν Καλαπαναγιώτη, που και αυτή ονομαζόταν Μυριαθούσα. Το Μαραθάσα υπάρχουν δύο εκδοχές, αν ευγήκε από τη Μυριαθούσα ή αν ευγήκε από το Μάραθον, ένα φυτό το οποίο υπάρχει σε αυθονία στην περιοχή της Μαραθάσας. Τα στοιχεία που έχουμε για την ίδρυση του Πεδουλά καταγράφονται στο 13ο αιώνα, όπου υπάρχουν τα πρώτα χτίσματα και οι πρώτες εκκλησίες στην περιοχή, στον Πεδουλά. Η αρχαιότερη εκκλησία είναι ο Άγιος Ονούφριος, ο οποίος χρονολογείται και βάσει της εικόνας που έχουμε του Αγίου Ονουφρίου στο Μουσείο του Πεδουλά, χτίστηκε γύρω στο 1225 μετά Χριστό. Και μετά η εκκλησία της Παναγίας στην περιοχή της Βορεινής, η οποία χτίστηκε γύρω στο 1275 μετά Χριστό. Μετά ακολουθήσαν άλλες 4 εκκλησίες που χτιστήκαν, της Αγίας Μαρίνας, της Αγίας Παρασκευής, του Αγίου Γεωργίου και του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Βρισκόμαστε στο αρχαίο εκκλησάκι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, το οποίο είναι το πιο γνωστό αξιοθέατο του χωριού μας. Ανήκει στα μνημεία παγκόσμιας πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO και χτίστηκε το 1474. Στο εκκλησάκι υπάρχουν 5 χαρακτηριστικά τα οποία θεωρούνται σημαντικά και τα οποία θα πρέπει να αναφέρουμε. Το πρώτο στοιχείο είναι το καπάκι, το οποίο χωρίζει το ιερόν από τον Κύριο Ναό, στο οποίο υπάρχουν ζωγραφισμένα τα οικόσημα διάφορων κατακτητών που πέρασαν από την Κύπρο. Ξεχωριστό οικόσιμο είναι αυτών των Λουζινιανών, από το οποίο βγαίνει το συμπέρασμα ότι ο Πεδουλάς ανήκε στο φέουδον του Βασιλιά. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι η τοιχογραφία του Αρχαγγέλου Μιχαήλ, στην οποία ο Αρχάγγελος παρουσιάζεται ολόσωμος και σε μεγάλο μέγεθος. Η τοιχογραφία πάνω από την βόρεια είσοδο είναι και η χτιτορική επιγραφή. Παρουσιάζει τον ιερέα Βασίλειο Χάμαδον, ο οποίος θεωρείται ο άνθρωπος ο οποίος έχει χτίσει την εκκλησία, να προσφέρει μαζί με τη γυναίκα του και τις 2 κόρες του ομοίωμα της εκκλησίας του Αρχάγγελο Μιχαήλ, ο οποίος κατεβαίνει από τους ουρανούς. Η επιγραφή αυτή, η τοιχογραφία αυτή έχει γίνει γραμματόσημο. Επίσης, τα κεντήματα που υπάρχουν στις φορεσιές των γυναικών βοήθησαν την Κυπριακή Δημοκρατία να κερδίσει τη μάχη για κατοχύρωση των κεντημάτων ως Κυπριακών από την Περσία, η οποία τα διεκδικούσε και αυτή. Στη βόρεια πλευρά της εκκλησίας υπάρχει επίσης η τοιχογραφία της Αγίας Κυριακής, η οποία είναι μοναδική στον κόσμο και την παρουσιάζει να κρατά στο στήθος της όλες τις εικόνες των άλλων ημερών της Αγίας Εβδομάδας. Περιμετρικά στους τοίχους του ναού υπάρχουν τοιχογραφίες από τη ζωή του Χριστού. Ξεχωρίζει η τοιχογραφία με τη βάφτιση του Χριστού στον Ιορδάνη, η οποία είναι μοναδική στον κόσμο
και στην οποία ο Χριστός παρουσιάζεται τελείως γυμνός. Ο Πεδουλάς, το όνομα του, υπάρχουν οι δύο εκδοχές. Η μία είναι ότι ήταν πεδίο λατρείας από το πεδίο Γκελάς, το εβραϊκό, που ονομάστηκε Πεδιλάς, και το άλλο ήταν από την κύρια εργασία των κατοίκων του Πεδουλά, οι οποίοι ασχολούνται με την επεξεργασία των δερμάτων. Ο Πεδουλάς κατά μία εκδοχή πήρε το όνομα του από τον Πεδιλάν που έκαμνε πέδιλα και ονομάστηκε Πεδουλάς. Έκαμναν ποδίνες, ασκούς που μεταφέραν λάδι, κρασί, ξύδι, νερό, βούρκες για τους κυνηγούς και ό,τι άλλο φανταστείς που κατασκευάζεται από δέρμα. Ο Πεδουλάς εκατοντάδες χρόνια πριν ήταν το μοναδικό χωριό στην Κύπρο που είχε τα βυρσοδεψία και οι πεδουλιώτες που γυρίζαν όλη την Κύπρο, αγοράζαν όλα τα δέρματα και τα έφερναν στον Πεδουλάν, τα επεξεργάζοντο, τα επουλούσαν σε όλη την Κύπρο για τη χρήση που έθελε ο κάθε ένας και μετά το 1900 έγιναν και εξαγωγές στο εξωτερικό. Το χωριό Πεδουλάς είχε μια μεγάλη ανάπτυξη από τις αρχές του 1900 μέχρι το 1960. Αριθμούσε γύρω στις 2.500 με 3.000 κατοίκους και έγιναν πολλά έργα υποδομής πρωτοπόρα τότε για την Κύπρο. Ιδρύθηκε το γυμνάσιο Πεδουλά το 1913, λειτουργήσε πρώτη φορά το Γενάρη του 2013 και το 1918 χτίστηκε το κτίριο το υφιστάμενο μέχρι σήμερα Γυμνάσιο Πεδουλά. Το 1924, μετά που χτιστήκαν τα πρώτα ξενοδοχεία, το ξενοδοχείο του Μαραγκού το 12, το Αριστοτέλειον το 1917 και το Ηλίσια το 1922, οι πεδουλιώτες έκαναν τη δική τους ηλεκτρική εγκατάσταση το 1924, όπου ήταν ένα από τα πρώτα χωριά της Κύπρου που είχαν ηλεκτρικό ρεύμα στα ξενοδοχεία, στα σπίτια και φωτισμό στους δρόμους. Το 1935 περίπου χτίστηκε το σφαγείο του Πεδουλά και το 1942 άρχισε να χτίζεται το κτίριο που είμαστε σήμερα εδώ, το οποίο ήταν τα κτίρια του Συμβουλίου, τα γραφεία και ήταν και η αγορά του χωριού, όπου εγκαταστηθήκαν μέσα στην αγορά οι μπακάλιδες, οι κρεοπόλες, οι ψαράδες και ήταν κέντρο εμπορίου η αγορά του Πεδουλά, όπου έρχονταν από τα γύρω χωριά πολλοί κόσμος να πουλήσει τα εμπορεύματα του και να ψωνίσει ό,τι χρειάζεται από την αγορά του Πεδουλά. Από την ίδρυση του συνδέσμου το 1982, ένας από τους βασικούς στόχους που είχαν τεθεί ήταν και η προώθηση των συμφερόντων του χωριού και η προώθηση του Πεδουλά ως ένας εξαιρετικός τουριστικός προορισμός. Η ιδέα για τη δημιουργία του βίντεο αυτού γεννήθηκε από συγχωριανούς μας, οι οποίοι λάβαναν μέρος στις εκδηλώσεις που διοργανώνουν από κοινού κάθε καλοκαίρι ο Σύνδεσμος Αποδήμων και ο Κοινοτικός Συμβούλιο Πεδουλά. Συγκεκριμένα έχει θεσμοθετηθεί να γίνεται το περπάτημα στο μονοπάτι της φύσης, το οποίο συνήθως διοργανώνεται μια καθημερινή μετά τον 15 Αυγουστών, περίοδο κατά την οποία υπάρχουν πάρα πολλοί ξένοι στον Πεδουλά. Κατά τη διάρκεια του περπατήματος, κάποιοι παλαιότεροι συγχωριανοί μας αναφερόταν σε σημεία και αξιοθέατα του χωριού, τα οποία δεν είναι πολύ γνωστά στους περισσότερους των συγχωριανών μας, και σκεφτήκαμε ότι όταν αυτοί οι άνθρωποι δεν θα είναι σε θέση να μας τα διηγηθούν, αναπόφευκτα θα χανόταν και η πληροφόρηση αυτή. Οπότε σκεφτήκαμε ότι θα ήταν καλό να δημιουργήσουμε ένα βίντεο στην οποία
θα καταγράφονταν οι ιδέες και οι διοικήσεις αυτές, ώστε να είναι διαθέσιμες και στις επερχόμενες γενιές. Στη συνέχεια αποφασίστηκε ότι το βίντεο αυτό θα βελτιωθεί και θα επαυξηθεί με την προσθήκη και των βασικών αξιοθέατων του Πεδουλά, όπως και έγινε. Αγαπητοί φίλοι, καλωσορίσετε στο περπάτημα του μονοπατιού της φύσης. Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Ανδρέας ο Παπαδόπουλος, είμαι ερασιτέχνης ξεναγός, εθελοντής των αποδήμων. Ξεκινούμε από το οίκημα του Συμβουλίου Βελτιώσεως Πεδουλά και θα πάμε προς το Βρυσί και προς την Χαβούζα, το σημερινό υδραγωγείο. Είμαστε στην περιοχή Βουνάρη ή Χαβούζα ή παλαιός υποσταθμός μετεωρολογικός. Ο χώρος που βρίσκεται μπροστά μας παλαιότερα ήταν έναν αρχαίο υδραγωγείο, το οποίο με δωρεάν του Χαράλαμπου Μαυροσκούφη έγινε επέκταση της ίδρευσης του χωριού. Το 1950 ανακατασκευάστηκε η Χαβούζα και έγινε το υδραγωγείο αυτό που βλέπετε, το οποίο έδωσε νερό σε όλα τα σπίτια του Πεδουλά. Ενώ προηγουμένως υπήρχαν μόνο 7 βρύσες, τώρα με την κατασκευή αυτή υδροδοτήθησαν όλα τα νοικοκυριά. Ο χώρος πίσω, το λεγόμενο Βουνάρι, παλαιότερα πριν το 40 ή το 45, ήταν παλαιός υποσταθμός μετεωρολογικός. Αυτό το σημείο θα ανασκευαστεί από τους απόδημους και από το Κοινοτικό Συμβούλιο. Έχουμε φέρει εξαρτήματα, εργαλεία και μηχανήματα τα οποία θα δείχνουν την παλαιότερη θέση του υποσταθμού. Είμαστε στην περιοχή του Βρυσού. Η πηγή εδώ μας προσφέρει άφθονων και κρύων νερών. Το χειμώνα είναι ζεστό, το καλοκαίρι είναι κρύο. Το νερό του Πεδουλά φημίζεται ως ψαμμιακό και βοηθά στη χώνευση, στην αποβολή πέτρες στα νεφρά και στην ουροδόχον κίστη. Για το νερό έγιναν πολλές διαμάχες μεταξύ Πεδουλά και Μαραθάσης με τους Οθωμανούς Σαρακινούς της περιοχής Λεύκας.
Έγιναν τόσες διαμάχες που κατήντησε η υπόθεση να περάσει στα δικαστήρια και να οδηγηθεί στο εφετείο και στο Συμβούλιο του Άνακτος στην Αγγλία, στο Λονδίνο, όπου το 1905 εκατοχυρώθηκε η ιδιοκτησία των νερών της περιοχής στη Μαραθάσαν και ειδικά τα νερά αυτά στον Πεδουλά. Είμαστε κάτω από το Βρυσίν, σε έναν ποταμάκι από τα πολλά ποταμάκια που ενώνονται και σχηματίζουν τον ποταμό των Νεκρών και τον Κρυών ποταμό. Ο ποταμός των Νεκρών επήρε την ονομασία του από ένα συμβάν που έγινε μετά από πολλούς καυγάδες με τους Οθωμανούς της Λεύκας και τους Σαρακινούς, που έρχονταν και έκοβαν τις λεγόμενες δυσές, τα χτίσματα δηλαδή, που επέρναμε οι πεδουλιώτες στο νερό στα περβόλια για να ποτίζουν και στα γναφκιά, στους ταπάχανες, τα κοινά βυρσοδεψία. Μετά από πολλούς καυγάδες, μία νύχτα οι πεδουλιώτες έστησαν ενέδρα στους επιδρομείς και επετσοκόψαν τους κατά την κυπριακή διάλεκτο. Τους έθαψαν δε στις παρυφές του ποταμού. Γι' αυτό λέγεται και ποταμός των Νεκρών. Είμαστε στο σταυροδρόμι του μονοπατιού της Φύσης. Το μονοπάτι είναι από εδώ κάτω, πηγαίνει πάλι προς τον ποταμό των Νεκρών. Αριστερά και δεξιά υπάρχουν 2 από τα 14 γναφκιά ή ταπάχανες ή βυρσοδεψία, τα οποία λειτουργούσαν με το νερό του ποταμού, με το κοινώς λεγόμενο ρούδι ή σουμάτσι, με ασβέστη και με τη τσιλερκά. Η τσιλερκά είναι το κόπριν των ορνήθων. Ο Πεδουλάς ήταν ξακουστός για την πυρσοδεψία, ήταν το πρώτο χωριό στην Κύπρο που ανέπτυξε την πυρσοδεψία και μετά ανεπτύχθησαν σε άλλες περιοχές διάφορα εργοστασιακά πλέον συγκροτήματα. Ο Πεδουλάς επίσης ήταν ξακουστός για τα φρούτα του, ιδίως τα κεράσια. Ευδοκιμούν βέβαια πολλές ποικιλίες άλλες φρούτων. Τα κεράσια όμως ήταν το κυρίαρχο φρούτων του Πεδουλά. Υπήρχαν παλιά ορισμένα είδη κερασιών. Γύρω στο 1900 ο χωριανός μας Γεώργιος Φράγκος, ο πεθερός του Παρασκευαΐδη του μεγαλοεπιχειρηματία, έφερε από την Γαλλία τα κεράσια τα γαλλικά. Τα γαλλικά τα μαύρα και τα γαλλικά τα άσπρα που κάνουμε γλυκό. Μετά εισήχθησαν τα πετροκέραζα και διάφορες άλλες ποικιλίες. Ήταν τόσο μεγάλη η παραγωγή που χρειάστηκε να κάνουμε σύνδεσμο και το 1951 κατοχυρώθηκε σαν πρώτων συνεργατικών φρουτοπαραγωγών ο Πεδουλάς. Κάμναμε εξαγωγές στη Βηρητό, στην Αίγυπτο, στην Αγγλία, με κοφίνες και με κυβότια. Κάμναν επίσης διάφορα υποπροϊόντα σαν γλυκά, λικέρ, παστά φρούτα και διάφορα άλλα εδέσματα από τα φρούτα. Αγαπητοί φίλοι, το πετρόχτιστο κτίριο που βλέπουμε μπροστά μας είναι η παλιά κοινοτική
ηλεκτρική. Ο Πεδουλάς από το 1924 άρχισε να προετοιμάζεται για την ηλεκτροδότηση του χωριού. Το 1931 ο Πεδουλάς ήταν πλήρως ηλεκτροφωτισμένος και τα ξενοδοχεία και τα σπίτια και οι δρόμοι. Που πιστεύω ότι πολλά χωριά, ακόμα και προάστια των μεγάλων πόλεων και πόλεις δεν είχαν ηλεκτρισμό. Και αυτό έγινε με κοινοτική πρωτοβουλία, ήταν κοινοτικός ο σταθμός αυτός, όπως και κοινοτικά ήταν πολλά έργα τα οποία υπάρχουν στον Πεδουλά. Βρισκόμαστε μπροστά στο παλιό Δημοτικό Σχολείο Πεδουλά. Σήμερα το σχολείο αυτόν επαραχωρήθηκε στο Υπουργείο Παιδείας και λειτουργεί ως περιβαλλοντικό κέντρο. Φιλοξενεί γύρω στις 6 με 7.000 παιδιά, μαθητές, καθηγητές και διδασκάλους, οι οποίοι έρχονται εδώ, μένουν 1-2 βράδια και αφιερώνονται στην εξερεύνηση και μελέτη των πετρωμάτων της οροσειράς του Τροώδους. Με ευγενή χορηγία του Σερ Στέλιου Χατζιωάννου ιδρύθηκε και χημείων και αίθουσα μελέτης των πετρωμάτων και θεωρείται έναν από τα καλύτερα ερευνητήρια της Μέσης Ανατολής. Είναι πίσω στην αυλή του σχολείου. Για τον Πεδουλάν θα πούμε ότι ο Πεδουλάς ήκμαζε στα γράμματα, λειτουργούσε γυμνάσιο από το 1912 μέχρι το 2004, προηγουμένως κατά τους χρόνους κατοχής από τους Οθωμανούς και γύρω στο 1850 λειτουργούσε γραμματοδιδασκαλείο, στο οποίο δίδασκαν ιερείς της κοινότητας και των περιχώρων και μάλιστα υπάρχει γραπτών κείμενων ότι το 1850 ο έξαρχος βατοπεδίου ο Ιωαννίκιος έστειλε 20 χρυσές λίρες στον Πεδουλάν για να αναπτύξει τη μάθηση και την παιδεία. Είμαστε στο βυζαντινό εκκλησάκι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Ένα εκκλησάκι από τα 7 εκκλησάκια βυζαντινά που έχει ο Πεδουλάς και είναι υπό την προστασία της UNESCO. Βρισκόμαστε μπροστά στην πιο αρχαία φουντάνα βρύση της Μαραθάσας. Η φουντάνα αυτή έγινε το 1908 από το Χαράλαμπο Μαυροσκούφι. Ήταν οι πρώτες βρύσες που έφερα στο χωριό το νερό. Αριστερά μας, το δρομάκι αυτό, μέρος του μονοπατιού της φύσης, οδηγεί προς την βυζαντινό παρεκκλήση της Αγίας Παρασκευής και πιο πάνω το παρεκκλήση της Αγίας Μαρίνας και τα δύο βυζαντινά.
Είμαστε μπροστά στην εκκλησία της Παναγίας της Βορεινής, η οποία είναι αφιερωμένη στη Ζωοδόχων πηγή, Βυζαντινή εκκλησία, Βυζαντινή εορτή. Προηγουμένως εδώ ήταν η περιοχή του Μπουμί και η περιοχή αυτή της Βορεινής ήταν χτισμένος ο παλιός Πεδουλάς. Μιλούμε προαμνημονεύτων χρόνων, υπήρχε νερόμυλος, υπήρχε ο αλευρόμυλος της ιδιοκτησία της Εκκλησίας του Τιμίου Σταυρού, υπήρχε το χλιό με θιούχα νερά και η περιοχή εδώ ήταν γεμάτη οποροφόρα δέντρα. Ο αντίλαλος και η ηχό της καμπάνας ακούεται για 2 λεπτά. Βρισκόμαστε στην τοποθεσία Φυθκά. Είναι το εκκλησάκι της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού και εορτάζει στις 14 του Σεπτέμβρη. Από το παρατηρητήριο εδώ μπορούμε να δούμε πιο καθαρά τον κόρπο του Μόρφου, το ακροτήριο του Κορμακίτη και απέναντι τα βουνά της Τουρκίας. Η κοιλάδα της Μαναθάσης ολόκληρη, τα βουνά του Ολύμπου και απέναντι μας το μοναστήρι του Κίκου και το Θρονί. Στο προάβλιο της εκκλησίας είναι η προτομή του Μιχάλη Στιβαρού, ήρωα των Βαλκανικών πολέμων. Είχε πολεμήσει μαζί με τον αείμνηστο Χριστόδουλο Σόζον, τον δήμαρχο της Λεμεσού. Βρισκόμαστε στην αυλή του Γυμνασίου Πεδουλά. Ο χώρος αυτός αποτέλεσε το πνευματικό και εκπαιδευτικό κέντρο του Πεδουλά και της ευρύτερης περιοχής της Μαραθάσας για σχεδόν 100 χρόνια. Ξεκίνησε να λειτουργεί το 1913, αλλά δυστυχώς λόγω της αστιφιλίας τερμάτισε τη λειτουργία του το 2004. Από τότε λειτουργεί ως κατασκηνωτικός χώρος και φιλοξενεί διάφορες εκδηλώσεις που γίνονται στον Πεδουλά. Ξεχωριστό σημείο στην αυλή του Γυμνασίου Πεδουλά αποτελεί και η προτομή του ήρωα του απελευθερωτικού αγώνα της ΕΟΚΑ, Αριστίδη Χαραλάμπους. Ο Αριστίδης έπεσε την 11η Μαρτίου του 1956 στον αγώνα της Κύπρου για ένωση με τη μητέρα Ελλάδα. Από την πλευρά του δάσους του Τροόδους βλέπουμε απέναντι μας την περιοχή του Λυκαβητού, του Χορού, του Πάιγκουτ, τον Άγιο Ραφαήλ, το εξοκλήσιν του Αγίου Ραφαήλ των Βράχων, το Βρυσίν και τη Λοΐν. Βρισκόμαστε στην κύρια εκκλησία του χωριού, η οποία είναι αφιερωμένη στην πρόοδο του Τιμίου Σταυρού, βυζαντινή γιορτή, κατά την οποία ο Τίμιος Σταυρός ξεκίνησε από το παλάτι του Αυτοκράτορα στην Κωνσταντινούπολη και περιόδευε στους διάφορους δρόμους με προορισμό την Αγία Σοφία. Κάτω από το Σταυρό επερνούσαν οι πιστοί και ιδίως άνθρωποι οι οποίοι ήθελαν θεραπεία και εις ανάμνηση αυτής της εορτής χτίστηκε η εκκλησία αυτή, η οποία γιορτάζει κάθε 1η Αυγούστου. Απέναντι από το εκκλησάκι του Αρχαγγέλου Μιχαήλ και σε αίθουσα που ανήκε στο Δημοτικό Σχολείο του Πεδουλά, λειτουργεί από το 1999 το Βυζαντινό Μουσείο, το οποίο ξεκίνησε με πρωτοβουλία του προπρεσβύτερου Χαράλαμπου Κούρη και με δωρεάν του ευεργέτη της κοινότητας Ανδρέα Έλληνα.
Στο μουσείο φιλοξενούνται αρχαίες εικόνες οι οποίες υπήρχαν στα εκκλησάκια του χωριού και άλλα εκκλησιαστικά και ιερά κηνήλια. Η αίθουσα αυτή είναι από εκθέματα τα οποία επάρθησαν από το Δημοτικό Σχολείο, από το Γυμνάσιο και από το Κοινοτικό Συμβούλιο Πεδουλά. Υπάρχουν συλλογές γραμματοσύμων, συλλογές κερμάτων και χαρτονομισμάτων, πρικοσύμφωνα, αποδείξεις κλπ. Εδώ απεικονίζονται 3 κρατικά λαχεία με τοποθεσίες, εκκλησίες και σχολεία που εκδόθησαν από το κρατικό λαχείο με στοιχεία του Πεδουλά. Δίπλα υπάρχει το σήμα της συνεργατικής κερασοπαραγωγών Πεδουλά που άρχισε να λειτουργεί σταδιακά από το 1930 μέχρι το 1950. Έγινε επίσημη η πρώτη συνεργατική εταιρεία φρουτοπαραγωγών της Κύπρου. Οι 2 χάρτες που είναι στην αίθουσα αυτή αποτελούν προϊόν από το Γυμνάσιο Πεδουλά. Είναι χάρτες οι οποίοι αναδεικνύουν τις πορείες των Αποστόλων από την Ιερουσαλήμ προς διάφορες περιοχές που έκαναν τον κόσμο χριστιανούς. Αυτοί οι χάρτες θεωρούνται μοναδικοί. Οι δε Μητροπολίτες που επισκέφθησαν το μουσείο εδώ μας είπαν ότι θεωρούνται πολύ σπάνιοι και πρέπει να διαφυλαχτούν. Εδώ παρουσιάζονται λευκόματα και περιοδικά από τη δράση των μαθητών του Γυμνασίου και του Δημοτικού Σχολείου Πεδουλά, καθώς και ένα λεύκομα και μία παρουσίαση του Πεδουλά από το Σύνδεσμο Αποδήμων Πεδουλά και το Κοινοτικό Συμβούλιο. Παραδοσιακός φούρνος για κατασκευή ψωμιών με όλα τα σύνεργα που χρειάζεται ένας φούρνος για να λειτουργήσει σωστά. Η αίθουσα αυτή παρουσιάζει τα παλιά επαγγέλματα των χωριανών μας, των πεδουλιωτών. Αρχίζουμε από τους κασάπιδες και βυρσοδέψες. Πάμε στον καρεκλά. Εδώ εργαλεία για το καρεκλοποιείο. Απέναντι μας είναι ο αποσταχτήρας, το καζάνι της ζυβανίας, μαζί με όλα τα σύνεργα για την κατασκευή της ζυβανίας. Εδώ παρουσιάζεται μία αρχοντική κατοικία με την επίπλωση της, με το νηφικό κρεβάτι, με το σκουλουβέρι από πάνω, με τα ερμάρια και το ρουχισμό που φορούσαν τότε οι κοπέλες του Πεδουλά. Απέναντι μας, το πετρόχτιστο κτίριο με τα πράσινα παράθυρα είναι το νοσοκομείο Πεδουλά. Ιδρύθηκε περίπου το 1920 ως κοινοτικό νοσοκομείο με γιατρών και με νοσοκόμες και με μαμί και εξυπηρετούσε την κοινότητα Πεδουλά και τα γύρω χωριά. Το πετρόχτιστο κτίριο με την σημαία είναι το Κοινοτικό Συμβούλιο και η αγορά, το Παντοπουλείο. Ο χώρος του Κοινοτικού Συμβουλίου
λειτουργούσε και ως παντοπολείο. Λειτουργήσε περί το 1950-51. Το Συμβούλιο Βελτιώσεως Πεδουλά ή το Κοινοτικό Συμβούλιο καταρχήν από το 1920 λειτουργούσε σαν χωρητική αρχή, μετετράπησε σε Συμβούλιο και το 1951 εκαθιερώθηκε σαν Κοινοτικό Συμβούλιο Πεδουλά με κανονισμούς οι οποίοι θεωρούνται σαν πρωτογενές δίκαιο και χρησιμοποιούνται από τα δικαστήρια κατά τις εκδικάσεις υποθέσεων που αφορούν κοινοτικά συμβούλια και δήμους.